Αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή τη συνάντηση σήμερα γιατί ξεκινάει το Σάββατο η νέα αγωνιστική χρονιά. Για τις μικρές ηλικίες έχει ήδη ξεκινήσει και γιατί η ομάδα μας φέτος συμμετέχει στο αντρικό πρωτάθλημα με, θα έλεγα, μεγαλύτερους στόχους από ό,τι συμμετέχει τα δύο τελευταία χρόνια, που οι δύο τελευταίες χρονιές συνδυάστηκαν και με δύο ανόδους σε εισάριθμες κατηγορίες. Ήμασταν στη Β' κατηγορία, πήγαμε στην Α2 και από την Α2 είμαστε στην Α1. Να ευχαριστήσω καταρχήν τον Μάκη τον Κουβέλη, που είναι εκπρόσωπος του Αγρίνιο News και της εφημερίδας Γεγονός, τον Νίκο τον Σβίγκο και τον Σοκράτη τον Ζαχαράκη, που είναι από το All Sport Αγρίνιο και με τιμούν απόψε, το Μιχάλη τον Σταμουλάκη, που είναι από το Basket World και το Αγρίνιο Sport, όλους τους αθλητές που βρίσκονται, για να πούμε δύο λόγια για το τι θα κάνουμε, για το πώς προγραμματίζουμε τη φετινή χρονιά. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον πρόεδρο της ομάδας, τον Τζίμι τον Ριγογιάννη, να κάνει μια μικρή αναδρομή για το ποιο είναι το σωματείο μας, γιατί είναι ορισμένα πράγματα τα οποία δεν έχουν υποθεί και θα τα ακούσετε σήμερα, και μετά θα δώσω και το λόγο και στους χορηγούς μας, οι οποίοι θα ήθελα να πω ότι είναι το Café Bar 10 του Διονύση και του Βαγγέλη Τσάμι, οι οποίοι τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσφορά που έκαναν στη φανέλα μας. Είναι η εταιρεία Iveco του Γιώργου του Μπέστια και του Νίκου του Μίτη, που επίσης βρίσκονται εδώ και τους ευχαριστούμε. Είναι εταιρεία η οποία εισάγει αυτοκίνητα και ανταλλακτικά. Έτσι δεν είναι, Γιώργο? Καλά, έτσι. Και φυσικά την χρηματιστηριακή εταιρεία Solidus, η οποία εκπροσωπείται στην πόλη μας από τον Αλέξανδρο τον Πατατζόπουλο, ο οποίος είναι μέλος της ομάδος και φίλος. Και πρώην παίκτης. Και πρώην παίκτης. Αν χρειαστεί θα βοηθήσει στην πορεία. Λοιπόν, έχω δίπλα μου τον Τίνο τον Τζιαμάκη, ο οποίος είναι αρχηγός της ομάδος, τον Πάνο τον Γιαρτζά, που είναι προπονητής και στο Διοικητικό Συμβούλιο, και τον Τζίμι τον Ριγογιάννη. Λοιπόν, αφού σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου, θα ήθελα να πω το εξής. Μια μικρή ιστορική αναδρομή για το Σύλλογο. Και μέσα σε ποια πλαίσια κινείται, ποια είναι η φιλοσοφία μας γενικότερα. Πρώτα απ' όλα θα πω το εξής. Ο Πίγασος είναι εξέλιξη της παλιάς προοδευτικής. Τα τρία από τα 4 παιδιά που ήρθαν φέτος από το Άνω Αγρινιό θα το θυμούνται, γιατί παίζανε στην προοδευτική, η οποία αργότερα μετονομάστηκε σε Πίγασος. Πώς όμως? Το 2000 όλο το τμήμα της προοδευτικής δόθηκε στον Πανετολικό, χωρίς χρήματα, να το τονίσουμε αυτό, γιατί υπήρχε μια δυναμική τότε ότι ο Πανετολικός θέλει να δημιουργήσει τμήμα μπάσκετ, και έπρεπε να βοηθηθεί με κάποιο τρόπο, έτσι ώστε να μπορέσει να παίξει τις μεγαλύτερες κατηγορίες. Διαλύεται η προοδευτική ουσιαστικά λοιπόν και μετονομάζεται ως Πανετολικός. Ανεβαίνει 3 κατηγορίες ο Πανετολικός, παίζει κατευθείαν στην Α ΕΣΚΑΒΔΕ και από εκεί και πέρα συνεχίζει αυτόνομα. Υπήρχε ο Πίγασος παράλληλα με την προοδευτική, μάλλον τα παιδιά τα μικρά που είχαμε και τέτοια, έγινε το Σωματείο Πίγασος με πρόεδρο τον κύριο Νικάκη τότε, τον Κώστα, ο οποίος και το ξεκίνησε ουσιαστικά, και από το 2005 προχωρήσαμε τις ακαδημίες, τα παιδιά μεγάλωσαν, κατεβαίναμε σε όλα τα πρωταθλήματα, και από το 2005 πλέον, αφού παρέδωσε την προεδρία ο κύριος Νικάκης, αναλάβαμε εμείς ως FIBA Πίγασος. Ουσιαστικά είπαμε, η διαδρομή είναι προοδευτική, Πίγασος, FIBA Πίγασος. Φίλοι του μπάσκετ. Φίλοι του μπάσκετ. Το FIBA είναι φίλοι του μπάσκετ. Ωραία. Ασχολούμαστε αποκλειστικά με το μπάσκετ. Και ασχολούμαστε αποκλειστικά με μικρά παιδιά πρώτα απ' όλα. Δηλαδή, τα παιδιά που επανδρώνουν την αντρική ομάδα, στη συντριπτική τους πλειοψηφία είναι παιδιά που προήρθαν από τις ακαδημίες.
Αν εξαιρέσω ίσως το Χρήστο τον Τζάση και το Σταμούλη τον Κουστακιώτη, οι οποίοι δεν έχουν παίξει ναι. καθόλου σε εμάς. Όλα τα άλλα παιδιά μάθανε το μπάσκετ ως μικρά παιδιά. Έτσι. Λοιπόν, και ο στόχος αυτός είναι. Λοιπόν, ναι. Καλά, έμονας άλλο, ο στόχος αυτός είναι. Η αντρική ομάδα ουσιαστικά εκπληρώνει το στόχο τα παιδιά που μεγαλώνουν, και γι' αυτό έχουμε εδώ και τους έφηβους και τους παιδες οι οποίοι συμμετέχουν στην αντρική ομάδα, να μπορούν να βοηθηθούν με τα μεγαλύτερα παιδιά που είναι εραστές του αθλήματος και θέλουν να βοηθήσουν χωρίς καμία οικονομική απολαβή ή αμοιβή και τέτοια. Ίσα ίσα θα έλεγα ότι συμμετέχουν και αυτοί ενεργά στα... Θα κάνουμε ειδική αναφορά. Έτσι. Αυτή είναι η γενικότερη φιλοσοφία μας. Δηλαδή, παράγουμε αθλητές μέσα από τις δύσκολες αυτές προσπάθειες, μέσα από τις δύσκολες αυτές συνθήκες που μπορούμε να δουλέψουμε. Αυτό το πράγμα κάνουμε. Δεν χρειάζεται να αναφέρω, ίσως θα αναφερθεί στην πορεία, ότι και αθλητές που έχουν βγει από εμάς παίζουν σε μεγαλύτερες κατηγορίες. Μακάρι να παίξουν κι άλλα παιδιά σε μεγαλύτερους συλλόγους. Δεν πρόκειται να σταθούμε εμπόδιο σε κανέναν. Όποιος παίχτης φεύγει από εμάς και είναι να πάει σε μεγαλύτερη κατηγορία, δίνεται χωρίς καμιά ανταλλαγή χρηματική, μόνο και μόνο για να βοηθηθούν τα παιδιά να παίξουν μπάσκετ σε επαγγελματικότερο επίπεδο. Αυτός είναι ο στόχος και αυτή είναι η γενικότερη φιλοσοφία. Και τα αποτελέσματα φαίνονται. Στις μικρές κατηγορίες, και αυτό έχει δημιουργήσει και αντιπάθειες δηλαδή στο τέτοιο, είμαστε κυρίαρχοι. Ειδικά στον χώρο της Οδροκανανίας, αλλά και γενικότερα της ΕΣΚΑΠΔΕ, είμαστε κυρίαρχοι. Να αναφέρω ότι το παιδικό κάθε χρόνο είναι σχεδόν στην τετράδα και τέτοια, και αν μπορούσαμε να συνοηθούμε και μετά με τα σωματεία τα γρινιώτικα θα πηγαίναμε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Να αναφερθώ ότι οι Κορασίδες τρεις φορές πρωταθλήτρες ΕΣΚΑΠΔΕ, τις 2 στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και τα λοιπά, και παλιότερα από το 80 ακόμα, από τις γεννημένες του 80 και δόθε. Να πω ότι στα μίνι και στα προμίνι κάθε χρόνο φτάνουμε στους τελικούς και στους ημιτελικούς. Η κόντρα μας πλέον έχει ξεφύγει σε αθλητικά επίπεδα, μιλάω κόντρα, έχει ξεφύγει από το επίπεδο του νομού σε μικρές κατηγορίες και είναι με τα Γιάννενα και τέτοια που είναι οι μεγάλες πόλεις, οι οποίες βέβαια και αυτές συνεννοούνται κιόλας για να μπορέσουν να βρουν κάποια παιδιά, να ενισχύσουν μια ομάδα περισσότερο ώστε να μπορέσουν να πάνε στο Πανελλήνιο. Αν μπορούσαμε σαν Αγρίνιο να το κάνουμε, και αυτό είναι και ανοιχτή πρόσκληση σε όποιον ακούει αυτά άλλα τα σωματεία, να το κάνουμε και σε επίπεδο αγρινιώτικου μπάσκετ, θα ήταν ευχής έργο, και ας μην είμαστε εμείς οι μπροστάριδες. Ποτέ δεν διεκδικήσαμε αυτό το ρόλο. Λοιπόν, ώστε να μπορέσουμε κάποια στιγμή να πάμε στο Πανελλήνιο. Με αυτό λοιπόν τη φιλοσοφία τη γενικότερη λειτουργεί και το αντρικό μας τμήμα σε καθαρά ερασιτεχνικά επίπεδα με επαγγελματική νοοτροπία, εγώ θα τολμήσω να πω. Δηλαδή, προσπαθούμε να περάσουμε αυτό, το ότι είμαστε μια οικογένεια, οι παίχτες οι μεγαλύτεροι είναι αξιόλογα παιδιά, και αυτό το λέω με τα λόγου γνώσης, όσον αφορά το θέμα των χαρακτήρων αξιόλογα παιδιά, και αυτό θα το διατηρήσουμε και θα το διαφυλάξουμε με οποιοδήποτε τίμημα, και έτσι προχωράμε. Ο Παναγιώτης. Εγώ θα σας καλωσορίσω σε αυτή την εκδήλωση. Θα σταθώ στο τελευταίο που είπε ο Δημήτρης ο Λιγογιάννης για τα καλά και για τη συνεννόηση που ελπίζω ότι θα έχουμε, και είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε. Οι δύο φίλοι και συνεργάτες κάποια στιγμή έθεσαν το θέμα, λέει, να κάνουμε ένα μικρό όνειρο πραγματικότητα, δηλαδή να κάνουμε μια ανταγωνιστική ομάδα ανδρική. Εγώ είχα κάποιους συνδυασμούς, όχι να κάνουμε αντιδρική ομάδα, έτσι κι αλλιώς την είχαμε δημιουργήσει με τα παιδιά εδώ, το Τίνο της Γιαμάκη, τη Ζαμπάρα, τα Μούλ κτλ. Βγήκαμε πρωταθλητές από τη Β', περάσαμε πολύ ωραία. Απλώς αυτό το ανταγωνιστικό λίγο με τρόμαξε, γιατί ο ανταγωνισμός δημιουργεί και παθογένειες. Λέω, να το κοιτάξουμε. Μόλις άρχισα να βλέπω όμως τα παιδιά και τα ονόματα, ένιωσα ότι πλέον είναι αναγκαίο, δηλαδή μου άρεσε και εμένα πολύ αυτή η ιδέα. Και αυτό συνοψίζοντας, αυτή είναι και η φιλοσοφία μας. Να χαρούν πρώτον και τα παιδιά που θα μας ενισχύσουν φέτος, να χαρούν και τα άλλα τα παιδιά που είναι εδώ πέρα μικρότεροι μας παίκτες, και
να δώσουμε κι εμείς κάτι διαφορετικό όσο αφορά στο μπάσκετ, στο αγρίνιο και ίσως και αν πάμε καλά να πάμε και λίγο παραπάνω στην Εσκαβδέ, στην επικράτεια της Εσκαβδέ που είναι 7 νομοί. Αυτή είναι η φιλοσοφία μας, αυτό υπηρετούμε και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε, γιατί έχουμε και τους πρωταγωνιστές που πάντα τους ξεχνάμε, τους παίκτες, έτσι, συμπαραστάτες. Και βλέπω ότι έχουν και πολύ καλή νοοτροπία. Δηλαδή, όπως είπε εδώ ο Τζίμις, είμαστε ερασιτέχνες με επαγγελματική νοοτροπία. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να πω τώρα, είχαμε ένα τραυματισμό εδώ με τον Νίκο Δοτάκα, το παιδί νέο στο σύλλογο και στεναχωριέται, θα ρίσκει και θα χάσει, ξέρω εγώ, το πρωτάθλημα το πανευρωπαϊκό, έτσι. Αυτό δείχνει πόσο αγαπάνε και τα ίδια τα παιδιά τους συμπαίκτες τους και φυσικά και όλους εμάς την ομάδα. Παίρνω λοιπόν την πάσα από τον Παναγιώτη για να κάνω την αναφορά και να πω ότι φέτος η ομάδα μας απέκτησε 6 παίκτες με μεταγραφή. Το Χρήστο τον Τζάση, ο οποίος μας ήρθε για 1 χρόνο από τον ΝΑΟ. Τον Νίκο τον Τάγκα, που επίσης ήρθε από τον ΝΑΟ για 1 χρόνο, και τα 2 αδέρφια, το Βασίλη και το Νάσο το Ρέτζιο. Επίσης το Θανάση τον Αθανασόπουλο, ο οποίος ήταν δικό μας παιδί και ήταν ελεύθερος, και το Βασίλη τον Καραγιώργο, ένα νέο παιδί που κι αυτό είναι πολύ καλός αθλητής και ήταν κι αυτός ελεύθερος. Αυτοί προσθέθηκαν στους ήδη υπάρχοντες αθλητές που θα ήθελα να ακουστούν τα ονόματά τους. Είναι ο Κώστας ο Βελτσίστας, ο γιατρός μας, είναι ο Ζαμπάρας ο Θανάσης, είναι ο Σταμούλης ο Κωστακιώτης, είναι ο Σεϊτανίδης ο Πολυγρόνης που τον αναμένουμε, έχει κάτι δουλειές, θα τις τελειώσει πιστεύω μέχρι τις 28 Οκτωβρίου. Ο Τσιαμάκης ο Ντίνος. Επίσης είναι τα νέα μας τα παιδιά που είναι παιδες και έφηβοι, ο Δρακόπουλος ο Γιώργος, ο Διαμαντής ο Δημήτρης, ο Κούσης ο Μιχάλης, ο Ναούμης ο Σοκράτης, ο Παπούτσης ο Βαγγέλης, ο Ριγογιάννης ο Ορέστης και ο Πατσατζόπουλος ο Γιώργος. Να πω για τις μεταγραφές και μετά μπορείτε να κάνετε και ερωτήσεις ή σε εμάς ή και στα παιδιά. Θα το δώσω το λόγο. Να πω ότι τα παιδιά αυτά, τα 4, εξεδήλωσαν την επιθυμία να έρθουν στο σύλλογό μας, ήρθαν χωρίς καμία αμοιβή, πληρώνουν από την τσέπη τους τις μετακινήσεις αλλά και οτιδήποτε άλλο μπορεί να χρειαστεί. Πήραν την εξαιρετική πρωτοβουλία να φτιάξουν αυτές τις πάρα πολύ ωραίες φανέλες που μαζί με τους χορηγούς μας γίνανε πραγματικότητα και πιστεύω ότι θα κάνουν εντύπωση στα γήπεδα από το Σάββατο. Και επίσης οι συγκεκριμένοι αθλητές δώσανε στην ομάδα ένα κίνητρο για να ανέβει επίπεδο και η σημερινή εκδήλωση μπορώ να πω ότι ουσιαστικά είναι και προς τιμήν τους, γιατί σας είπα ότι δώσατε καινούργια πνοή. Το επίπεδο με την παρουσία των παιδιών αυτών ανεβαίνει. Ποιος είναι τώρα ο στόχος μας για φέτος? Φέτος το πρωτάθλημα της Εσκαβδέ είναι κάτι καινούργιο. Γίνεται σε 3 ομίλους και το Φεβρουάριο η πρώτη φάση θα τελειώσει και μετά θα έχουμε ένα ειδικό πρωτάθλημα. Ο στόχος λοιπόν ο δικός μας είναι από τον όμιλο της Ιδωλοακαρνανίας να είμαστε στις 2 πρώτες θέσεις και να συμμετάσχουμε και μετά το Φεβρουάριο στο ειδικό πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι με την συνεργασία όλων μας και να είμαστε καλά, γιατί αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε κάποιο σοβαρός τραυματισμός, πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Να δώσω το λόγο στον αρχηγό της ομάδας, τον Ντίνο Τσιαμάκη, να κάνει και αυτός ένα μικρό χαιρετισμό. Εγώ θα ήθελα να ευχηθώ καλή χρονιά σε όλους, να έχουμε υγεία και συνέπεια και συνεννόηση μεταξύ μας. Θα κάνω μια μικρή αναδρομή στο παρελθόν όταν πρωτογράφησα στον Πίγασο, εδώ και 3 χρόνια νομίζω. Μαζί με τον Θανάση τον Ζαμπάρα ήμασταν και με τον Σταμούλη. Ήταν και είναι υπέροχες χρονιές. Τουλάχιστον η πρώτη χρονιά η δικιά μας που ήμασταν με όλα τα μικρά παιδιά. Στη Β' κατηγορία. Στη Β' κατηγορία. Που πήραμε την άνοδο. Ναι. Αίτητη. Ναι, αίτητη. Εγώ πέρασα πάρα πολύ καλά. Με μία ήττα. Ναι, χάσαμε σωστά. Γιατί είχαμε προβλήμα. Εντάξει, οκ, Μιχάλη, με μία ήττα.
Εντάξει, ο Μιχάλης τα γνωρίζει αυτά γιατί είναι στατιστικολόγος. Απλά ήταν για μένα τουλάχιστον, θεωρώ και για τον Θανάση και για τον Σταμούλη, ήταν υπέροχες στιγμές και περάσαν πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν διαφωνείτε, παιδιά, νομίζω ότι έτσι ήταν. Για να τα λέμε όλα όπως έγιναν, ήταν μισή τα όχι με ήττα, γιατί δεν είχε προλάβει ο Ζαμπάρας να φέρει την Αθήνα και στο δεύτερο ημέρι. Σωστό. Κράταγα εγώ στο πρώτο. Και επειδή συνεχίζουμε έτσι, δηλαδή πήραμε ακόμα 4-5 παιδιά που πήραμε από τον ΝΑΟ και τα ψηρίκια και τα μικρά παιδιά είναι ακόμα στην ομάδα, εγώ ακόμα νιώθω καλά με αυτό και μ' αρέσει. Και νομίζω ότι έτσι πρέπει να συνεχίσει ο Πίγασος, να έχει κάποιους μεγάλους, να έχει τα μικρά τα παιδιά, να υπάρχει ρομαντισμός. Για μένα το μπάσκετ είναι ρομαντισμός, ανεξάρτητα αν παίζω καλά ή όχι, δεν με ενδιαφέρει. Προσπαθώ να κουμαντάρω τη δουλειά μου για να πηγαίνω να κάνω προπόνηση και να πηγαίνω να παίζω αγώνα. Τουλάχιστον για μένα αυτό είναι το σημαντικότερο. Μου δίνει η ζωή, μου δίνει η πνοή και νομίζω σε όλους και κυρίως στους μεγάλους αυτό είναι το σημαντικότερο. Ακριβώς, Ντίνο, πιστεύω ότι έτσι είναι τα πράγματα και θα ήθελα να δώσω το λόγο στον Νίκο Τομίτη να μας πει και αυτός κάτι, είναι από τους χορηγούς μας, από την εταιρεία Iveco. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους σας. Θέλω να ευχηθώ καλή χρονιά, να έχετε υγεία, χωρίς τραυματισμούς. Έχουμε πάντα νίκες. Ευχαριστούμε πολύ. Αλλά και στις ήττες να χαίρεστε, γιατί και αυτές σε κάνουν πιο δυνατό. Και άλλο να πω τώρα, έτσι, καλή χρονιά, έτσι, δυναμικά και να επιτευχθούν όλοι οι στόχοι σας. Σε ευχαριστούμε πολύ που εμείς σας στέλνουμε κοντά μας. Από την πλευρά μας θα προσπαθήσουμε να είμαστε όσο πιο πολύ μπορούμε μετά. Ο Διονύσης ο Τσάμις, θα ήθελα και από αυτόν ένα μικρό σχόλιο. Γεια σας, Διάκη μας. Είναι μεγάλη χαρά για μας που παίρνουμε μέρος και εμείς σε την προσπάθεια που κάνει η ιστορική ομάδα του Πίγασου. Ευχαριστώ πολύ. Όπως ξέρετε, είμαστε και εμείς στον χώρο του αθλητισμού. Έχουμε μεγαλώσει με τον αθλητισμό και θέλουμε κι εμείς όσο μπορούμε να είμαστε κοντά στην ομάδα, όσο μπορούμε κι εμείς να βοηθήσουμε. Και είναι φυσικό ότι μετά τις νίκες και τις ήττες θα είμαστε εκεί για το τρίτο ημίχρονο. Να έχετε μια καλή χρονιά, χωρίς δραματισμούς και ο Πίγασος να πετύχει τους στόχους που έχει θέσει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος ο Αλέξανδρος ο Πατατζόπουλος, ο οποίος επίσης είναι χορηγός. Αλέξανδρε. Εγώ, όπως γνωρίζετε σχεδόν όλοι ή αλλιώς περισσότεροι, είμαι παράγοντας στο ΝΑΟ Αγρινίου, σε ένα άλλο σωματείο του μπάσκετ στο Αγρίνιο. Παρ' όλα αυτά, όλη η ψυχή μου, η αγάπη μου είναι στον Πίγασο. Και γιατί και υπήρξα παίχτης του Πίγασου, αλλά έχω 10 χρόνια που ασχολούμαι με αυτόν και αγωνίζομαι πραγματικά περισσότερο για τα παιδιά. Και νομίζω ότι είναι το μοναδικό σωματείο στο Αγρίνιο που προάγει τις ακαδημίες. Θέλω να συνεχίσει έτσι και εύχομαι πάντα να έχει επιτυχίες και να έχουν υγεία όλα τα παιδιά. Εύχομαι καλή επιτυχία στην αντρική ομάδα και ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πολύ. Να σας πω για τους χορηγούς ότι θα ετοιμάσουμε και κάποια πανό τα οποία στους αγώνες τους εντός έδρας θα υπάρχουν μπροστά στον πάγκο και επίσης θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον τα μάτς με τον Πανετολικό και τη Γέα Μιχάλη να αναβιώσουμε παλιά, ίσως πάρω και τον Κώστα τον Αλεξανδρέ να έρθει για να κάνει έτσι μπράβο, να αναβιώσουμε κάποιες παλιές εποχές δεκαετίες του 80 που το κλειστό, κάποιοι είστε νεότεροι εδώ πέρα, ο Μάκης θα τα θυμάται. Δεν έφτανε το κλειστό, σταμάτησε Γέα ΑΟ. Εγώ να κάνεις όμως ένα μάθημα στα παιδιά, γιατί τώρα ακούστηκε ένας ψήφιος από πίσω. Το όνομα του Κώστα του Αλεξανδρέ. Ποιος είναι αυτό? Δεν το ξέρω. Θα το επεκταθούμε, ναι. Σταμάτησε λοιπόν του Γέα ΑΟ, γινόταν το διαχώρητο κάτω στο κλειστό και πραγματικά ο κόσμος χαιρόταν τον μπάσκετ. Και πιστεύω ότι φέτος, έτσι όπως είναι οι όμιλοι, τουλάχιστον τα μάτς Πίγασου Γέα και Πίγασος Πανετολικός θα είναι κάπως έτσι. Θα είναι καλό να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις αν θέλετε. Και οι στόχοι είναι ανάλογοι. Νίκο, Σοκράτη, Μάκη, Μιχάλη, κάποιες ερωτήσεις και στα παιδιά που κάνουμε μεταγραφές και ίσως και να προκαλέσουμε και μια ολιγόλεπτη συζήτηση για τον μπάσκετ. Να πω κάτι λίγο πριν αρχίσουν οι ερωτήσεις, συγγνώμη. Επειδή ακούστηκε το όνομα του ΑΟ και επειδή είναι η μοναδική ομάδα που είναι σε εθνική κατηγορία φέτος, έτσι από την πόλη μας, θα ευχηθούμε καλή επιτυχία στην ομάδα. Βεβαίως.
και ό,τι καλύτερο, γιατί νομίζω ότι το Αγρίνιο αξίζει να έχει μια ομάδα και σε μεγαλύτερη κατηγορία από την Από αυτή που είναι τώρα, φύγαμε εθνική. Μάγευση.